Εντός! Μπαίνει μπροστά η μηχανή της οικονομίας. Προχωράμε με την απαραίτητη ομοψυχία και την εξίσου απαραίτητη πολιτική σταθερότητα. Το 2012 οι στρατιωτικοί δέχτηκαν να βοηθήσουν την αστυνομία, οι ένοπλες δυνάμεις. Δεν θα επιτρέψω ποτέ σε καμιά εγκληματική οργάνωση να γίνει ρυθμιστής της πολιτικής μας ζωής. Ο στρατός επί της ουσίας χρησιμοποιήθηκε σε εκείνη την παρέλαση ως υποστηρικτικός μηχανισμός της αστυνομίας για μέτρα ασφάλειας τάξης. Η Ελλάδα βγαίνει από την κρίση, η Ελλάδα βγαίνει στις διεθνείς αγορές και κανείς δεν μπορεί να το αλλάξει αυτό. Η εντολή θα πρέπει να έχει πιο ψηλά. Από το γραφείο του Πρωθυπουργού δηλαδή. Κανέναν δεν θα επιτρέψουμε να μας τραβήξει πάλι πίσω. Υπάρχει ένα γενικότερο κλίμα στρατιωτικοποίησης τα τελευταία χρόνια. Η Ελλάδα θα γίνει και ήδη γίνεται, το επαναλαμβάνω, κράτος φυσιολογικό. Φυσιολογικό.